Εκτέλεση του φάουλ από τον Καζναφέρη. Το σουτ και το 1-1. Ισοφαρίζει ο Πανεγιάλιος στο 42ο λεπτό από αδράνεια εκεί στην άμυνα του Άρη μετά την εκτέλεση του φάουλ. Γίνεται το 1-1. Γκολ για τον Πανεγιάλιο. Θα το δούμε το γκολ της ισοφάρισης για τον Πανεγιάλιο. Το έχει πετύχει ο Αποστόλης Στίκας. Εδώ πανηγυρίζει, προωθήθηκε σε αυτή τη φάση ο κεντρικός αμυντικός. Δείτε πάλι από την εκτέλεση του φάουλ ο Καζναφέρης. Η μπάλα θα φτάσει στον Στίκα και με αυτό το αριστερό σουτ, διαγώνιο σουτ, δεν μπόρεσε ο Διούδης. 1-1. Άλλη μια φορά μετά την κεφαλιά η μπάλα έφυγε προς τα πίσω. Σιγούρεψε το σουτ ο Στίκας. Στην δεύτερη εμφάνισή του στο πρωτάθλημα της